Ηρακλές, ομβριμόθυμε, μεγασθενές, άλκυνε τιτάν, καρτερόχυρ, αδάμαστε, βρίον άθληση κρατεής, εολόμορφε, χρόνου πάτερ, αΐδιε, έφορον, άρρητε, αγριόθυμε, πολύλιτε, παντοδυνάστα, παγκρατές ήτορέχον, κάρτος μέγα, τοξότα, μάντι, παμφάγε, πανγενέτορ, πανυπέρτατε, πάσιν αρρωγέ, ως θνητής κατέπαυσας ανήμερα φύλλα διώξας, ειρήνην ποθέων κουροτρόφων, αγλαότιμων, αυτοφυγής, ακάμας, γέης βλάστημα φέριστον, πρωτογόνης στράψας βολήσιν, μεγαλώνει με πεόν, ως περικρατή φορείς ιό και νύκτα μέλαιναν, 12 παντολιών άχρη δυσμών άθλα διέρπων, αθάνατος, πολύπυρος, απείρητος, αστιφέλικτος. Ελθέ μάκαρ, νούσον θελκτήρια πάντα κομίζων, εξέλασον δε κακάς άτας κλάδων εν χερί πάλων, πτηνής τιοβόλης κύρας, χαλεπάς. Απόπεμπε, γέννητο, γέννητο, γέννητο.